Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα είναι 3η 28 Φεβρουαρίου και ξεκινάμε άλλη μία εκπομπή στο πλαίσιο της σειράς «Σε γνωρίζω από την κόψη», η κεντρική ιδέα των οποίων είναι η ανάγκη δημιουργίας ενός σχεδίου από τον οικουμενικό ελληνισμό. Χωρίς σχέδιο είναι φανερό ότι κανένας πρωθυπουργός ή κυβέρνηση ή κόμμα δεν μπορεί να σχεδιάσει το μέλλον του, ούτε καν το δικό του μέλλον. Και θα προσπαθήσουμε στη σημερινή εκπομπή να βάλουμε στην ίδια εικόνα διαφορετικές συνιστώσεις που όλες επηρεάζουν την εξέλιξη. Συνήθως κάνουμε το αντίθετο, αυτό που λένε οι επιστήμονες αφαίρεση, η επιστημονική αφαίρεση, δηλαδή απομακρύνουμε τις δευτερεύουσες επιρροές για να μελετήσουμε καλύτερα την κύρια αντίθεση ή το κύριο πρόβλημα, αλλά εδώ θα κάνουμε το αντίθετο, δηλαδή θα βάλουμε και τις άλλες παραμέτρους, γιατί έτσι είναι η εικόνα στην πραγματικότητα. Όταν μιλάμε για ένα σχέδιο ανάπτυξης, και βέβαια εδώ εννοούμε ολόπλευρης ανάπτυξης ή αειφόρου ανάπτυξης, χωρίς εισαγωγικά, προϋποθέτουμε ότι θα έχουμε ενεργειακούς πόρους σε καλές τιμές, ανταγωνιστικές τιμές. Για την ακρίβεια, στην Ελλάδα, που δεν έχουμε αξιοποιήσει καθόλου ή σχεδόν καθόλου τις εγχώριες πηγές ενέργειας, μιλάμε για εγχώριες πηγές ενέργειας σε φθηνές τιμές. Όχι σε ανταγωνιστικές απλώς, αλλά σε φθηνές τιμές, για να μπορέσουμε έτσι να έχουμε κάποιο πλεονέκτημα και να συμβάλλουμε στην επαναβιομηχανοποίηση της χώρας. Εάν υποθέσουμε ότι κάποτε είχαμε βιομηχανία, που είχαμε σε σύγκριση με τώρα, αλλά όχι σε σύγκριση με άλλες χώρες. Και φυσικά αυτοί είναι στόχοι οι οποίοι είναι και μετρήσιμοι στο πλαίσιο ενός σχεδίου, αλλά θα πρέπει να συνυπολογίζουμε ότι και οι κεντρικές τράπεζες έχουν ένα δικό τους στόχο, 2% πληθωρισμό ετησίως, 2% επιτόκια, 2% η ανεργία στην πραγματικότητα, αυτό θέλουν να πούνε. Ποτέ βέβαια δεν το πετυχαίνουν αυτό, ούτε την εποχή που είχαν ως στόχο τους το μηδενισμό της ανεργίας. Ποτέ δεν κατάφεραν οι κεντρικές τράπεζες αυτό το στόχο. Στην Ελλάδα όμως θα πρέπει, ειδικά για την Ελλάδα μιλώντας, θα πρέπει να έχουμε ένα 2,5 με 3% το χρόνο παραπάνω από τις άλλες χώρες ανάπτυξη, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στα επίπεδα του 2009 σε συνθήκες πραγματικού εισοδήματος αποπληθωρισμένου. Και βέβαια φθηνή ενέργεια σημαίνει στην πραγματικότητα μικρότερη φούσκα, γιατί οι υψηλές τιμές ενέργειας είναι αποτέλεσμα της φούσκας κυρίως και όχι της πραγματικής οικονομίας. Και αφού θα έχουμε μικρότερη φούσκα, θα έχουμε και μεγαλύτερη πραγματική οικονομία. Θα πρέπει να δοθεί μια βαρύτητα επίσης μεγαλύτερη στις μεταποιητικές επιχειρήσεις σε σύγκριση με τις επιχειρήσεις του τριτογενούς τομέα και φυσικά μικρότερη ανεργία και μικρότερες ανισότητες μέσα στην κοινωνία. Τώρα για να βάλουμε και τον άλλο παράγοντα του πολέμου, μια και έχουμε σε εξέλιξη μια στρατιωτική αντιπαράθεση που δεν φαίνεται να τελειώνει, αντίθετα στο μέλλον μπορεί να πάρει τη μορφή της σύγκρουσης των ΗΠΑ με την Κίνα στην πραγματικότητα, ή να γίνει πιο πολύπλοκη από ό,τι είναι σήμερα με το να υποστηρίζει η Κίνα την Ρωσία. Γιατί οι πόλεμοι κερδίζονται στην πραγματικότητα από εκείνες τις χώρες που έχουν τη μεγαλύτερη οικονομία και μάλιστα βιομηχανία. Η Ρωσία δεν έχει τόσο μεγάλη βιομηχανία σε σύγκριση με το παρελθόν και οι Ηνωμένες Πολιτείες σε σύγκριση με το παρελθόν τους είναι σκιά του εαυτού τους. Βέβαια η πολεμική τους βιομηχανία έχει διατηρηθεί, αλλά όλες οι άλλες βιομηχανίες έχουν μεταφερθεί εκτός Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτές θα πρέπει να ανακάμψουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, εάν στο μέλλον πρόκειται να αντιμετωπίσουν την Κίνα. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να μπερδέψω περισσότερο την εικόνα, η οποία σε γενικές γραμμές μόνο είναι καθαρή και είναι καθαρή μόνο σε όσους έχουν στο μυαλό τους ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Πού θέλουν να πάνε. Χωρίς προορισμό, κανένας δεν πάει πουθενά. Φέρνει βόλτες, κάνει κύκλους και δεν το καταλαβαίνει, αλλά ασχολείται τη μία με τον Πολάκη, την άλλη με το σπίτι της Νικολάου, με τις υποκλοπές και με διάφορα άλλα θέματα. Όχι ότι δεν είναι και αυτά σοβαρά, αλλά δεν είναι τα σημαντικότερα. Πάμε λοιπόν στον πρώτο καλεσμένο μας για σήμερα και θα δανειστούμε λίγοι από την σοφία του για να μπορέσουμε να δούμε καθαρότερα. Είναι ο κύριος Κώστας Μελάς, οικονομολόγος, πανεπιστημιακός. Καλησπέρα σας κύριε Μελά. Καλησπέρα κύριε Κοκορίκο.
Λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία θα έχουμε, αν ποτέ καταλαγιάσει αυτή η ιστορία, γιατί να σβήσει εντελώς δεν πιστεύω, αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι θα έχουμε μια νέα διεθνή οικονομική τάξη, όπου υπάρχουν αλλαγές σε σύγκριση με το παρελθόν. Υπάρχει, ας πούμε, η προσπάθεια και από τον Biden, στον τομέα αυτό συνεχίζει τις προσπάθειες του Τραμπ να ανακάμψει η βιομηχανία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουμε προστατευτισμό που δεν είχαμε στο παρελθόν και έχουμε διάφορα άλλα οικονομικά μέτρα που μερικά από αυτά είναι μάχες οπισθοφυλακής, θα έλεγα, της παγκοσμιοποίησης. Ενδεχομένως εδώ λοιπόν η Ελλάδα, σε αυτό το νέο σκηνικό, να πρέπει να αναζητήσει μια δική της ευκαιρία, φυσικά με βάση κάποιο σχέδιο, γιατί διαφορετικά για πράγματα που θέλουν 20 ετίες για να ολοκληρωθούν δεν μπορούμε να μιλάμε. Και βέβαια για να πάμε σε δείκτες, μια και ανέφερα προηγουμένως έναν από αυτούς, η Ελλάδα έχει να καλύψει καταρχήν το 25% του ΑΕΠ που έχασε λόγω των μνημονίων και το 6% του ΑΕΠ που έχασε λόγω της πανδημίας, σύνολο ένα 31%, για να φτάσουμε σε στόχους συγκρίσιμους με αυτούς που είχαμε πριν από το 2009. Ναι. Δυστυχώς για εμάς χάσαμε πάρα πολύ... Το ναι που είπατε ήταν πολύ εύγλωτο. Ναι. Δυστυχώς για εμάς χάσαμε πάρα πολύ από τη μεγέθυνσή μας, από την πίτα μας, μειώθηκε δραστικά και κυρίως, για να το πούμε όπως την πραγματικότητα είναι, μειώθηκε πίτα που αναλογεί στους εργαζόμενους. Πίτα που αναλογεί στους εργαζόμενους μειώθηκε δραματικά, ενώ οι άλλοι, δηλαδή, ας το πω έτσι, μου επιτρέπετε, το κεφάλαιο, κοντρικά το λέω έτσι για να το καταλάβει ο κόσμος, διατήρησε τις θέσεις. Το μερίδιο και τις αύξησης. Διατήρησε τις αύξησης. Δεδομένου ότι οι άλλοι μειώθηκαν. Έχουμε λοιπόν και όσο πιο μεγάλο δηλαδή ήταν το κεφάλαιο, τόσο καλύτερα βελτίωσε τη θέση του. Ενώ βεβαίως, όσο πιο μικρό ήταν το κεφάλαιο ή οι επιχειρήσεις... Οι επιχειρήσεις, εντάξει τώρα... Ναι. Διότι όλο το βάρος της προσαρμογής, μάλλον να μην είναι υπερβολικός, το μεγαλύτερο βάρος της προσαρμογής, το υψηλότερο βάρος της προσαρμογής, πάνω από 90% και 95% το σήκωσε η εργασία. Μάλιστα. Οι εργαζόμενοι το σήκωσε. Είτε με τη μείωση των μισθών, δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο το 2000, στο 21ο αιώνα, θυμάμαι ούτε και στο δεύτερο μισό του 20ου, να μειώθηκαν οι ονομαστικοί μισθοί των εργαζομένων δραματικά. Πουθενά. Μόνο στην Ελλάδα τόλμησαν. Και το κατάφεραν. Πουθενά δεν μειώθηκε ονομαστικά. Αν να μειώθηκε ο πραγματικός μισθός με διάφορα κόλπα λόγω του πληθωρισμού κλπ. Αλλά οι ονομαστικοί μισθοί και οι συντάξεις και όλες οι αμοιβές εργασίας να μειωθούν ονομαστικά ήταν κάτι το πρωτοφανές. Είναι η λεγόμενη εσωτερική υποτίμηση. Εσωτερική υποτίμηση, ναι. Τώρα έχουμε μπροστά μας ένα τεράστιο βουνό. Μην ακούτε αυτά τα οποία λέγονται ότι η Ελλάδα πρωτοπορεί σε όλα τα σχέδια, είναι ό,τι καλύτερο, επενδυτικός όρος που τρέχουν οι επενδυτές σειρά στα σύνορα, ποιος θα επενδύσει στην Ελλάδα και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν είναι αλήθεια τίποτα από όλα αυτά. Δεν είναι αλήθεια ότι η οικονομία δεν εξακολουθεί να έχει σοβαρά δομικά προβλήματα. Και τα δομικά προβλήματα εκφράζονται ποικιλοτρόπως, με το χρέος, με τα ελλείμματα. Το σημαντικότερο πάντως είναι ότι το χρέος παραμένει μεγάλο και μη εξυπηρετούμενο εάν πρόκειται να μιλήσουμε για ανάπτυξη. Άρα οποιαδήποτε δίθεν καινοτομία υπάρχει, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Δηλαδή βυθίζεται. Καταρχάς, κύριε Κοκορίκο, για να μιλήσουμε για μεγέθυνση και για ανάπτυξη, όπως λέτε εσείς, για ανάπτυξη που στην περιλαμβάνει και τα θεσμικά, γιατί εκεί είναι η διαφορά, τη θεσμική προσαρμογή της οικονομίας. Θα πρέπει να δούμε τους πόρους που διαθέτουμε αυτή τη στιγμή, οι αποταμιεύσεις των Ελλήνων. Αυτό που λέμε ο πραγματικός πόρος, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να τον βάλουμε υγιώς, στο σχεδιασμό. Χωρίς δάνεια δηλαδή, για να αναπτυχθούμε με τους δικούς μας πόρους. Αυτό που μένει στην άκρη και το βάζουμε στο σχεδιασμό που λέτε εσείς. Για να αλλάξουμε τη δομή της οικονομίας,
να επιτύχουμε ορισμένους στόχους και πάλι. Αυτός είναι αρνητικός. Δεν υπάρχει αποταμίευση στην Ελλάδα. Ή μάλλον, να το πω πιο σωστά, η αποταμίευση θα έπρεπε να υπάρχει σύμφωνα με την οικονομική θεωρία στα νοικοκυριά. Τα νοικοκυριά, αυτό που λέμε νοικοκυριά, ο τομέας των νοικοκυριών θα έπρεπε να έχει αποταμίευση, να την καταθέτει στις τράπεζες και οι επιχειρήσεις να έχουν αρνητική αποταμίευση και να πηγαίνουν στις τράπεζες να δανείζονται τις αποταμιεύσεις των νοικοκυριών. Εδώ είναι το αντίθετο, το αντίστροφο. Οι επιχειρήσεις έχουν αποταμιεύσεις και τα νοικοκυριά έχουν έλλειμμα, εξού και το τεράστιο ιδιωτικό χρέος που υπάρχει. Αυτό είναι μια διαστροφή. Κανένας δεν τα λέει αυτά τα πράγματα, δεν ασχολείται σοβαρά. Ασχολούμεθα ως πολύ σωστά είπατε με την Ποπακιάδα, με την Πουτινιάδα ή δεν ξέρω εγώ με τι άλλο. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι βασικά δομικά προβλήματα της ελληνικής. Πώς θα μπορέσει δηλαδή σήμερα η ελληνική οικονομία να σχεδιάσει κάτι όταν τα νοικοκυριά δεν έχουν τη δυνατότητα να αποταμιεύσουν φράγκο? Πού θα βρεθούν τα χρήματα? Θα έρθουν τα χρήματα από πού? Από έξω. Δηλαδή όλα μας τα χρήματα θα έρθουν από τις άμεσες ξένες επενδύσεις, οι οποίες όμως όταν αφορούν εξαγορά περιουσιακών στοιχείων του παρελθόντος δεν αποτελούν επενδύσεις, έτσι. Η εξαγορά δηλαδή των δημόσιων επιχειρήσεων δεν είναι επένδυση. Σαφέστατα. Η αγορά, αυτό που λέμε mergers acquisition, που είναι δηλαδή εξαγορές και συγχωνεύσεις, να το πω ελληνικά, έτσι. Εξαγορές και συγχωνεύσεις, οι οποίες είναι το χαρακτηριστικό παράδειγμα των τελευταίων 30 χρόνων σε παγκόσμιο επίπεδο και στην Ελλάδα, δεν αποτελεί επένδυση. Η επένδυση, αυτά που λέμε τα greenfield investment που λέγαμε, δηλαδή επενδύσεις εξ αρχής, δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν. Έτσι. Είναι απειροελάχιστες. Και η μοναδική τομής, ο μοναδικός μάλλον τομέας στον οποίο μπορεί να στηριχθεί η Ελλάδα, υπάρχει δηλαδή αντικειμενικά, είναι ο τουρισμός, ο οποίος όμως έχει και αυτός δομικά προβλήματα. Δηλαδή δεν έχει συνδεθεί ούτε με την πρωτογενή παραγωγή, ούτε με τη μεταποίηση στην Ελλάδα. Και θα πρέπει να λύσει τέτοια δομικά προβλήματα ο τουρισμός για να είναι μέσα στην αναπτυξιακή διαδικασία. Και ο άλλος τομέας που κατά σύμπτωση μάλλον δεν είναι μέσα στα μνημόνια είναι ο τομέας της εξόρυξης υδρογονανθράκων. Της αξιοποίησης μάλλον των εγχώριων πηγών ενέργειας. Γιατί και ο λιγνίτης μπορεί να αεριοποιηθεί και να γίνει μια πηγή ενέργειας για τη βιομηχανοποίηση της χώρας. Αυτό το οποίο λέτε, ο τουρισμός είναι πράγματι μια δραστηριότητα η οποία έχει τα καλά της και έχει και πάρα πολλά κακά. Βεβαίως, που πρέπει να διορθωθούν. Πολλά κακά. Και γίνεται να διορθωθούν όμως. Πάρα πολλά κακά. Όσον αφορά σε αυτό που είπατε, όχι μόνο δεν είναι συνδεδεμένος με τον αγροδιατροφικό τομέα που θα έπρεπε να είναι εν μέρει, μα ούτε με τη μεταποίηση. Ξέρετε με τι είναι συνδεδεμένος? Μόνο με τις κατασκευές, δηλαδή με το real estate. Ναι. Και έρχονται τα κεφάλαια από έξω, αγοράζουν τα ξενοδοχεία, φτιάχνουν κάποια νέα ξενοδοχεία. Αυτό, δηλαδή ο κατασκευαστικός τομέας και ειδικότερα το real estate είναι συνδεδεμένος με τον τουρισμό. Δηλαδή δύο κατεξοχήν δραστηριότητες, οι οποίες δεν έχουν, πώς να το πούμε, δεν δίνουν εκείνη τη σταθερότητα, τη δομική σταθερότητα και για μια σταθερή ανάπτυξη, η οποία πρέπει να στηρίζεται και στη βιομηχανία και στην αγροτιά και στον αγροτικό τομέα και στην τεχνολογία. Επομένως, βλέπουμε ότι ούτε σε αυτό το πράγμα δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να προσελκύσουμε τουρίστες υψηλού εισοδήματος. Άμα δείτε αναλογικά τον πληθυσμό των τουριστών που ήρθαν στην Ελλάδα το 2022, γίνεται στα στοιχεία της Τραπέζης Ελλάδα. Το κατακεφαλήν, η κατακεφαλήν δαπάνη έχει μειωθεί. Μα ούτε και στον τουρισμό εφαρμόζεται κάποιο πρόγραμμα. Αυτά είναι αποτελέσματα του ότι δεν εφαρμόζουμε κανένα πρόγραμμα. Βγαίνει ο κάθε υπουργός και περηφανεύεται για κάποιο δείκτη τον οποίο τον εμφανίζει μεγαλύτερο από πέρυσι. Χωρίς να είναι σίγουρο όμως ότι βοήθησε πουθενά. Γιατί δεν είναι σίγουρο? Γιατί δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το στόχο που τέθηκε με το αποτέλεσμα που πέτυχε. Ακριβώς. Δεν λέει κάτι, δεν λένε οι μερικοί στόχοι, δεν λένε κάτι. Δηλαδή είμαστε ικανοποιημένοι που ήρθαν παραπάνω τουρίστες, αλλά η δαπάνη ήταν μικρότερη. Δηλαδή
η ανάλωση των υποδομών μας λήφθηκε ποτέ υπόψη του. Το κόστος για τις υποδομές λήφθηκε υπόψη. Τι σημαίνει ο περισσότερος κόσμος. Ήδη σε πολλές χώρες, σε πολλές μάλλον πόλεις, τη Βενετία συγκεκριμένα, τη Βαρκελόνη συγκεκριμένα, τη Λισαβόνα συγκεκριμένα, οι κάτοικοι έχουν αρχίσει να γανακτούν με τους τουρίστες και απαιτούν από τις κυβερνήσεις τους να βάλει περιορισμό, διότι τους έχει καταστρέψει τις πόλεις. Και όταν λέμε έχει καταστρέψει τις πόλεις, έχει καταστρέψει τις υποδομές τους. Δεν μπορεί μια πόλη η οποία είναι φτιαγμένη για μια υποδομή 100.000 ανθρώπων να δέχεται 1 εκατομμύριο. Ναι, αυτό που βλέπουμε και εμείς στα νησιά. Δηλαδή, το νοσοκομείο της ΚΟ φτιάχτηκε για τους ντόπιους κατοίκους της ΚΟ. Όχι για τους τουρίστες της ΚΟ, οι οποίοι είναι πολλαπλάσιοι των κατοίκων. Το ίδιο ισχύει για τη Ρόδο, για την Κρήτη και για όλη την Ελλάδα. Για όλα, και για τις υποδομές και όλα. Άρα δεν λοιπόν, είναι μόνο να μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Τέλος πάντων, ναι. Να μην την εξειδικεύσουμε πολύ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, σε γενικές γραμμές, ο νέος υποσχόμενος τομέας είναι οι υδρογονάνθρακες, η εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων, με την έννοια ότι θα πρέπει όμως και εδώ να εφαρμοστεί από την αρχή κάποιο πρόγραμμα παραγωγή στην Ελλάδα των υλικών που χρειάζονται για τις γεωτρήσεις, η σοφία, η γνώση η οποία θα χρησιμοποιηθεί να προέρχεται από την Ελλάδα, να μπορέσουμε να προσελκύσουμε Έλληνες του εξωτερικού, να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε τους απόφοιτους των πανεπιστημίων και τα ναυπηγεία να φτιάχνουν πλατφόρμες άντλησης, για παράδειγμα. Έτσι, άμα τα κάνουμε αυτά όλα εισαγόμενα, τότε δεν γίνεται τίποτα, δεν κερδίζουμε τίποτα. Κύριε Κοκορίκο, δεν είναι μόνο να τα φτιάξουμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τα φτιάξουμε όλα. Εν πάση περιπτώσει, να έχουμε ένα κομμάτι. Το θέμα είναι ότι και αυτά τα οποία θα απομείνουν στην Ελλάδα, αν κοιτάξετε τα συμβόλαια που γίνονται σε άλλες χώρες σαν την Ελλάδα κτλ., είναι πολύ λίγο. Δηλαδή, το μεγάλο κέρδος, το μεγάλο όγκο των κερδών, έτσι το παίρνουν οι ξένες επιχειρήσεις. Αλλά παρόλα αυτά, από το Λότελα, σε αυτή την κατάσταση, γιατί ξέρετε υπάρχει μια συγκεκριμένη... Καλά, ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο να φτάσουμε να δούμε συμβόλαιο πραγματικό για άντληση πετρελαίου, αλλά θεωρείται ότι παγκοσμίως υπάρχει ένας δείκτης 65-35. 65 υπέρ της χώρας και 35 υπέρ της εταιρείας που έβαλε τα λεφτά για την επένδυση. Αν εμείς τα καταφέρουμε και αντιστρέψουμε αυτούς τους παγκόσμιους δείκτες, εντάξει, θα οφείλεται πάλι στο ότι ενεργούμε χωρίς να έχουμε μπούσουλα. Τι να σας πω, δεν είμαι και ειδικός στα θέματα του πετρελαίου. Όχι, αλλά και στην ιστορία δεν υπάρχει νομοτέλεια. Όλα μπορούν να συμβούν. Και το καλύτερο και το χειρότερο. Αυτό είναι αληθές. Αυτό είναι απολύτως αληθές. Αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, ακόμα και σε αυτό που λέτε όταν σχεδιάζουμε. Δηλαδή, ο σχεδιασμός δεν πρέπει να είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος να στηρίζεται μόνο σε οράματα, αλλά πρέπει να είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος να πατάει στα πόδια του. Πώς λέμε, να πατάει στα πόδια του. Στην πραγματικότητα. Δηλαδή, να δούμε τι πραγματικά μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε. Να σας πω ένα παράδειγμα. Ο Ερντογάν, όταν τον πέταξαν έξω από το πρόγραμμα του F-35, άρχισε λοιπόν να ψελίζει μαζί με άλλους και δεν μπορούσε να αγοράζει τα ρώσικα. Άρχισε να ψελίζει ότι θα φτιάξουμε δικό μας κινητήρα και μέχρι το 2030 θα έχουμε τρίχες κατσαρές. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, όταν το 2030 πάει να φτιάξει ένα κινητήρα, οι άλλοι θα έχουν φτιάξει. Τι να πω. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσγειωμένοι και να πατάνε τα πόδια μας για να δούμε τι πραγματικά μπορούμε να κάνουμε. Και νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα πολύ πιο σωστά. Μόνο όμως όποιος θα βάλει κάτω με μολύβι και χαρτί που λέμε και αρχίσει και μετράει πραγματικές δυνατότητες μπορεί να βγάλει συμπέρασμα. Οι υπόλοιποι θα είναι πάντοτε στον κόσμο τους. Δηλαδή νομίζουν ότι θα κερδίσουν τις εκλογές επειδή συκοφαντήσαν τον αντίπαλο καλύτερα. Εντάξει, μετράνε και αυτά στις εκλογές, δεν λέω, αλλά δεν είναι το σημαντικότερο. Ναι, αλλά οι εκλογές, κύριε Κοκορίκο, δεν μπορεί να είναι μόνο αυτό. Δηλαδή δεν μπορούν να έχουμε, δηλαδή... Ποιο είναι το πρόβλημα με τις εκλογές? Το πρόβλημα με τις εκλογές και με τα κόμματα, μου επιτρέπετε να το πω, είναι ότι λένε διάφορα πράγματα τα οποία δεν κάνει απολύτως τίποτα. Και λένε 10 πράγματα τα οποία αφήνουν στην άκρη και μετά όλη η αντιμαχία γίνεται για τελείως διαφορετικά πράγματα. Θα πούμε πιαστάρικα στη βάση του κάθε να κατηγορήσει ο ένας τον άλλο. Άρα
τα μεγάλα προβλήματα, δυστυχώς τα μεγάλα προβλήματα της Ελλάδας, δεν ξέρω πώς μπορούν να λυθούν. Είπατε στην αρχή, ένα σχέδιο του παγκόσμιου, του οικουμενικού ελληνισμού. Ναι, αλλά ποιος θα τον εκφράσει αυτό το οικουμενικό ελληνισμό? Πώς θα εκφραστεί αυτό στο οικουμενισμό? Μέσω των κομμάτων των υπαρκτών, μέσω ποιων των οργανώσεων? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ναι, βέβαια, φυσικά. Αυτό πάντως είναι και θεωρητικό πρόβλημα. Δεν θυμάμαι, έχει λυθεί αυτό το πρόβλημα? Δηλαδή, ποιος εκφράζει τα κοινωνικά συμφέροντα? Λοιπόν, δεν είμαι σίγουρος ότι... Ούτε εγώ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, οι πολιτικές πράγματι εκφράζουν αυτά τα συμφέροντα. Αλλά ποιος βγάζει αυτές τις πολιτικές έχει σημασία. Πάντως θέλω να πω ότι μόνο όποιος προσπαθήσει να φτιάξει ένα σχέδιο θα δει τα προβλήματα και θα δει ότι αυτά τα πράγματα μπορώ να τα κάνω ή να τα υποσχεθώ, τα άλλα δεν μπορώ. Όλα τα αιτήματα, ας πούμε, των ανθρώπων μπορεί να έχουν μια βάση δικαιοσύνης. Όλοι, ας πούμε, θέλουμε να αυξηθούν οι μισθοί μας. Πράγματι. Μπορεί να έχουμε δίκιο όλοι. Αλλά δεν γίνεται να εφαρμοστεί αυτό από τη μια μέρα στην άλλη. Πρέπει να επιλέξεις πρώτα ένα τομέα για να πείσεις φυσικά ότι θα είσαι συνεπής και στους άλλους τομείς. Δηλαδή, αν δεν αυξήσεις τους πραγματικούς μισθούς, τους κατώτατους μισθούς, δεν μπορεί να πιστέψει κανένας ότι θα επαναφέρει στις τριετίες τις συντάξεις και τα υπόλοιπα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα όμως που δείχνει την πολιτική από την αρχή. Άλλος ακολουθεί την πολιτική του πληθωρισμού για να πάει μπροστά και άλλος ακολουθεί την πολιτική της πραγματικής αύξησης μισθών. Αλλά εντάξει, αυτό είναι αντικείμενο. Ποιου βιβλίου σας είναι αυτό? Για να μην τα μπερδεύω κιόλας. Της κεϊνσιανής πολιτικής, μάλλον. Ναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Σημασία έχει ότι για όλα υπάρχουν λύσεις. Μου κάνει εντύπωση επίσης το γεγονός ότι έχουμε αφήσει απ' έξω από το λογαριασμό. Δεν θεωρούμε δηλαδή ότι ανήκει στην Ελλάδα, ενώ άμα μιλάμε για οικουμενικό ελληνισμό θα πρέπει να το συμπεριλάβουμε, τα εισοδήματα της εμπορικής ναυτιλίας. Τα οποία είναι αυτό που λέει η λέξη, εμπορική ναυτιλία. Δεν είναι μόνο μεταφορές δηλαδή, είναι και το εμπόρευμα που μεταφέρεται και μπορείς να βγάλεις κέρδος από εκεί. Ανοίγεται τη μεγαλύτερη πληγή που υπάρχει στην ελληνική οικονομία και στην ελληνική κοινωνία και στο νέο ελληνικό κράτος. Σωστό. Το νέο ελληνικό κράτος, σε αντίθεση με όλα τα υπόλοιπα κράτη που έχουν μια αρκετά υψηλή ναυτιλία, από την Νορβηγία, την Ιαπωνία, αν δεν ξέρω εγώ ποιες άλλες χώρες, δεν έχει καταφέρει να εντάξει μέσα τις δικές του διαδικασίες, δεν λέω ολόκληρη την ναυτιλία, από Θεού, αλλά ένα μικρό κομμάτι. Δηλαδή ένα μικρό κομμάτι της η ένταξη της ναυτιλίας είναι ποιοτική, δεν είναι ποσοτική. Δεν είναι θέμα σημαίας δηλαδή που μετράμε συνήθως στις στατιστικές. Σημασία έχει ποιος είναι απάνω στο καράβι, ποιος παίρνει τις αποφάσεις καταρχήν και δεύτερον ποιος είναι απάνω στο καράβι, ποιος είναι καπετάνιος και ποιος είναι ναύτης. Δηλαδή αυτό είναι ένα μέγεθος το οποίο έχει τα πάντα. Έχει όλα τα οικονομικά. Μπορεί να το μετρήσεις με όλους τους τρόπους και εμείς δεν το μετράμε καθόλου. Γιατί δεν το μετράμε? Γιατί είναι, λέει, με ξένη σημαία ή γιατί δεν μπορεί να φορολογηθεί στην Ελλάδα. Δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Κοκορικό. Δεν είναι μόνο αυτό με ξένη, με ελληνική κτλ. Το θέμα είναι γενικό. Αφήστε τα νούμερα και ποιος έχει ξένη η ελληνική σημαία. Σκεφτείτε την έννοια της ελληνικής ναυτιλίας. Είναι ένας τομέας τεράστιος, παγκοσμίου επίπεδου, μοναδικού. Και παγκοσμίου επίπεδου πρώτο μέγεθος, δηλαδή το 25%. Και δεν έχουμε καταφέρει ούτε το 0,01% αυτής της αξίας, της παραγόμενης αξίας, να την εντάξουμε με κάποιο τρόπο υπέρ των συμφερόντων αυτής της χώρας που λέγεται πατρίδα, που λέγεται Ελλάδα. Αυτό είναι το θέμα. Και δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, υπάρχουν γραφεία εδώ, των εταιριών, δουλεύουν άνθρωποι, προς Θεού κτλ. Αλλά δεν μιλάω για αυτό. Μιλάω για κάτι λιγάκι σαν ιδέα, δηλαδή να μπορέσουμε να έρθει σε μια συμφωνία το ελληνικό κράτος με τους Έλληνες εφοπλιστές να βάλουν το 0,01 αυτής της τεράστιας παραγωγής τους εντός των ελληνικών συνόρων, ώστε να είναι ένα μέρος του εισοδήματος των Ελλήνων και από 200 εκατομμύρια κομμάτων να πάει στα 250, 260, στα 300. Δηλαδή,
Από πού περιμένουμε να αυξηθεί το ΑΕΠ, τον τουρισμό? Ναι. Και όμως αυτό το έχουμε καταφέρει. Δηλαδή ένα μέγεθος που είναι περίπου το 20% του ΑΕΠ ετησίως, αυτό που έρχεται, έτσι, το φανερό, αυτό που φαίνεται, έχουμε καταφέρει να το αφήσουμε έξω από κάθε προγραμματισμό και έξω από κάθε ευθύνη. Δεν θεωρούμε ότι έχει πολιτική ευθύνη εδώ πέρα κανένας. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι για αυτό το τελευταίο κεφάλαιο θα πρέπει να αφιερώσουμε μια ολόκληρη εκπομπή. Ολόκληρη συζήτηση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε αμέσως μετά μαζί.